Ωραίες. Ναι, νομίζω. Μπράβο, Λένη. Μπράβο. Μισό λεπτό. Περιμένετε. Μπράβο. Μπράβο, Νέλη. Άλλη μία τελευταία. Έλα, όχι. Κώστα, πήγαινε και εσύ. Ωραία. Πολύ ωραία. Έτσι. Τώρα πάμε στο παραπάνω. Σε όλα να είσαι πρώτη. Μπράβο. Κώστα, ελάτε. Μπράβο και εσύ. Να δεις μια φωτογραφία με όλα τα παιδιά που είναι από τα καλά. Γιατί αυτή θα καεί επειδή είμαι εγώ μέσα. Πιο κοντά εσύ. Έγινε λίγο επίποδος αυτό το τελευταίο κομμάτι, αλλά... Τι να κάνουμε, οι υποχρεώσεις είναι άσχημες. Λοιπόν, καλή δύναμη, παιδιά. Να προχωρήσουμε τώρα στο πιο ενδιαφέρον κομμάτι της σημερινής τελετής. Τις απονομές των παιδιών μας, τις απονομές των νικητών και να ξεκινήσουμε πρώτα με την πιο ενδιαφέρουσα κατηγορία από πλευράς εξέλιξης, την κατηγορία των αγοριών κάτω των 18 ετών. Εδώ είχαμε πρωταθλητή Ελλάδος τον κύριο Κουντουκίδη Παναγιώτη από την Ηλιούπολη. Δεύτερος αναδείχθη ο κύριος Ζουγανάκης Παντελής από τον Αγοράκη των Ελισιάς. Και τρίτος ο κύριος Λιωδάκης Σπύρος από την ομάδα του Κλίμα Καθανιά. Παρακαλώ τον αντιδήμαρχο τον κύριο Λιτσάκη να προσέλθει για την απονομή. Λοιπόν, πρώτο μετάλλιο και απονομή κυπέλλου στον κύριο Κουντουκίδη τον Παναγιώτη. Λοιπόν. Δεύτερο μετάλλιο και απονομή κυπέλλου στον κύριο Ζουγανάκη τον Παντελή. Και τρίτο μετάλλιο και απονομή κυπέλλου στον κύριο Λιωδάκη τον Κωνσταντίνο. Όλοι μαζί, Δημήτρη. Δημήτρη. Έλα, ομορφόπεδα, παιδιά. Εδώ όλοι. Όλοι. Κωνσταντίνε. Έτσι. Μπράβο. Δημήτρη.
όλους τους φίλους μου, τους μαγείς μου και όλους τους μουσικαλαθάφρας. Συγκεκριμένα θα ήθελα να ευχαριστήσω την πρωταθλήτρια του 20 την Άντια Ολώνη, την Δρακάλια Μαρία, τον Βαλελή, τον Άσο, τον Παπί, τον Αντώνη, τον Χάνη, τον Αγγέλη, την Έλλη, αν τα ακούσετε τώρα αυτή την πήγη, τον Αρχή που παίζαμε του Λάιν και τον Διέκτη φυσικά, τον Ανάστα Σεντεράκη, τον Κοσμακόπουλο, τον Κωνσταντίνο, τον Ναούμ, τον Δανολιδάκη, τον Πουλίδη, τον Πουλόπουλο και αν σας κανένα θα λέω μετά. Προχωράμε στην κατηγορία των κορυφαίων κάτω των 18 ετών, όπου εδώ πρωταθλήτρια ανεδείχθη η κυρία Σερεφίδου Ιδέστηνα από την Καβάλα. Παρακαλώ να προσθέσει. Αν δεν έχει ήδη πάρει την πτήση για την Καβάλα, την απογευματινή. Πολλά συγχαρητήρια στην κυρία Σερεφίδου, αλλά με ενημερώνουν ότι έχει προλάβει την πτήση για την επιστροφή. Ακολούθως, δεύτερη νικήτρια, η κυρία Τσολάκη Ελένη από το Ρεόκαστρο, από τον κεραυνό Ρεοκάστρου, η οποία μάλλον και αυτή τρίτη νικήτρια, η κυρία Μαργάτη Σοφία από τη Τεχνική Ακαδημία Αγρίων, παρακαλώ να προσθέσει, και η κυρία Μαργάτη από τη Πρόεδρο της Τεχνικής Κοινότητας Αγρίων, να προσθέσει την καταβολή. Μπράβο, μπράβο. Προχωράμε στην κατηγορία μοριών κάτω των 20 ετών, όπου εδώ είχαμε μια μάχη γιγάντων μέχρι την τελευταία στιγμή. Πρώτος, μετά από 2 μάτς στα Παράς, ανεδείχθη ο Παυλίδης Αντώνης, ο πρωταθλητής Ελλάδος όλων των κατηγοριών, ο οποίος από ό,τι ενημερώνουν ταξιδεύει καθώς αυτή τη στιγμή ανεβαίνοντας στην Βόρεια Ελλάδα. Δεύτερος, ο κύριος Παπασημακόπουλος Αλέξανδρος από το Παπάγιο, παρακαλώ να προσθέσει την αποβολή. Και τρίτος, ο κύριος Παπαδημητρίου Αθανάσιος από την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Παρακαλείται ο αντιπρόεδρος της Κεπεζής ΚΑΜ, κ. Λαζάκης, να προσθέτει για την αποβολή. Προχωράμε στις απονομές της κατηγορίες των κοριτσιών κάτω των 20 ετών, όπου εδώ, μετά από συγκλονιστικό παράζ, όχι, από έντονο αγωνισμό, στη παράζ πρώτη ανεδείχθη η κυρία Ανδρώνη Κωνσταντίνα. Δεύτερη, η κυρία Παυλίδου Κατερίνη, η οποία μάλλον αποσιάζει για να μιλήσει σε αυτή την Βόρεια Ελλάδα. Και τρίτη, η Κουσποδουλάκη Αντωνία, παρακαλώ να προσθέσει. Ανακαλείται η αντιπρόεδρος της Πολιτικής Επιτροπής Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Χανίων, η κυρία Λία Τενερβανάκη, να προσθέτει και την αγωνία. Θα ήθελα να προχωρήσουμε σε μία απονομή ενός αναγνωριστικού δώρου σε έναν αθλητή με ειδικές ικανότητες, ο οποίος τίμησε με την παρουσία του τη διοργάνωσή μας. Παρακαλώ τον κύριο Κουμτζή Ακύρη από το Σύλλογο Παιχτών Θεσσαλονίκης.
που είχε στην ευρωπαϊκή διοργάνωση. Όπως επίσης και η κυρία Άννα Μαρία Δρακάκη, συνοδότη και φίλη του, η οποία βρίσκεται πάντα δίπλα στην μπροστά πλάτη. Εκ μέρους της Κακλιστικής Ακαδημίας, σας αποδίδω ένα συμβολικό δώρο, ένα κριτικό μαχαίρι, ως ένδειξη τιμής και αναγνώρισης της προσπάθειας που καταβάλλετε στην φετινή διοργάνωση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και εύχομαι το καλύτερο. Επίσης, την αποδέσμη αυτή εκ μέρους της Κακλιστικής Ακαδημίας, την κυρία Δρακάκη, και στην συμπαράστασή της και την οργάνωση στην όλη την διοργάνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυπέλλων στις δύο ειδικές κατηγορίες που είχαμε στα παράλληλα πρωταθλήματα. Πρώτον, στην κατηγορία πρωταθλήματος κοριτσιών και παρακαλώ την κυρία Αλεξάκη Κατερίνα, την κυρία Οικοσυφεντάκη Άτελης και την κυρία Καπετανάκη Δάφνη να προσέλθουν και τις απονομές. Παρακαλώ την κυρία Νικολακάκη, εκπρόσωπο της Annette Lines και κύριος χορηγός της διοργάνωσης να προσέλθει και την απονομή. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή πρόοδο, καλή συνέχεια στους νέους καθηγητές. Κατηγορία Μοριών, στα παράλληλα πρωταθλήματα. Παρακαλείται ο κύριος Τσοπετάκης Κώστας, ο κύριος Πάκαλος Ορφέας και ο κύριος Φραγκιαδάκης Εμμανουήλ προσέχουν για τις απονομές των μεταλλιών τους και του επιτέλου. Ο πρόεδρος, ο κύριος Ναού Γιώργος, να προσέλθει για την απονομή των μεταλλιών. Τώρα προχωράμε στις απονομές φοιτητικών διπλωμάτων. Κυρίες και κύριοι, ολοκληρώσαμε τη διαδικασία τελετής λήξης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μοιραστούν CD της διοργάνωσης στους μετέχοντες αθλητές και παρακαλώ να περάσετε από το γραφείο πίσω μου να παραλάβετε τα DVD της διοργάνωσης. Ευχαριστούμε όλους σας πάρα πολύ.